Γιατί δεν μετανοεί γι' αυτό. Για σημαίνει τον Ιησού Χριστό μας! Έτσι στην πυρά! Έτσι θα καίγεται στην κόλαση! Της αιώνας αιώνων! Έτσι θα καίγεται! Να καίγεται, να καίγεται. Φωτιά στο Ζαραλίκο τον προδότη! Φωτιά! Φωτιά! Κάστον του σατανά! Καίγεται ο προδότης! Πάτε κάνω το πουλούρα. Καλύτερα να καίγεται έτσι ανοιχτό. Βασανιστικά. Τώρα πήρε. Καίγεται ο προδότης! Καίγεται έτσι στην αιώνια κόλαση, μετανόησε! Όπως ο Ιούδας ο προδότης! Τώρα εκεί να κάει. Να καίγεται αιώνια. Έτσι θα καίγονται και οι μασόνοι! Αλήτη! Προδότη! Ζαραλίκο! Αλήτη! Προδότη! Ζαραλίκο! Αλήτη! Προδότη!